τολμήσει να μου κλείσει το τηλέφωνο γιατί θα μου κάνω στο λέω και θα μας ακούσει. Λένα, τι γυρεύεις εδώ? Με άγριο κοιτάζεις γιατί τόσο θέλω να την πάθω την κρίση. Νομίζω ότι ο Θράσος θα φοράει μαζί μου. Τι καημενούλα. Εγώ με το Θράσο. Θα σε φωνάζω Σιλβί. Αργυρό, Σίλβερ, Σιλβί. Καλό. Το καλύτερο. Δεν θα ανεχτώ άλλη ρεμούλα από σένα. Ένα τηλέφωνο να κάνω, θα βρεθείς με τα μασούρια που μου κλέβεις σφινωμένα στο μπουρί. Σ' αρέσει? Ποιο πράγμα? Σοβαρά μιλάω, η Σιλβί, σ' αρέσει? Θα έρθει να μείνει Κομαδίνη. Άμα το περάσει μια απολύμαν στο σπίτι σου θα έρθω. Έγινε. Άμα μου έλεγε ποτέ κανείς ότι θα παρακαλούσε ένα μπατσόνι να βγει για καφέ μαζί μου, θα του λέγα fuck off, asshole. Δεν γουστάρω να βγω μαζί σου. Γιατί? Γιατί θα γίνουμε θέαμα. Είναι εμφάνιση αυτή. Ας που για να βάφεσαι και να ντύνεσαι έτσι πρέπει να έχεις και μέσα σου μαυρίλα. Βρε τις ρουφιάνες, τις ειρήνες. Να προσέχεις, κύριε Θράσο. Σε παρασέρνουν με το τραγούδι τους και σε καταβροχθίζουν. Η νύχτα θέλει περπάτημα στα δύσκολα κράτημα. Πρέπει να ξέρεις να σηκώνεις ανάστημα. Για παιχνίδια θανάσιμα βρίσκει πάτημα. Και το πάθημα πάντα πρέπει να γίνεται μάθημα. Είναι αλήθεια πως από το μηδέν φτάνει στην κορυφή. Η νύχτα όμως ποτέ δεν είναι αξιοκρατική. Έχει ψάρια μεγάλα, μεγαλύτερα από σένα. Δεν υπάρχει αυτό που λέμε περασμένα, ξεχασμένα. Δεν υπάρχει συγγνώμη όταν έχουν φώτα οι δρόμοι. Και όποιος δεν σε πάει δύσκολα, αλλά συγγνώμη. Έχει κανόνες για να παίξεις πάντα με αυτούς. Κοίτα να μην μιλάς ποτέ, αλλά πάντα να ακούς. Βρήκα ζωή στα μαύρα τα μεσάνυχτα. Δεν είχα τύχη, είχα τα μάτια μου ορθά νύχτα. Νύχτα κατάλαβα ότι μ' αγαπάς εσύ. Ποιος είπε ότι είναι άσχημα στην κόλαση? Στα μαύρα τα μεσάνυχτα. Στα μαύρα τα μεσάνυχτα. Αν σου δοθεί η ευκαιρία να μπεις μέσα μπες. Όμως θυμίσου εδώ δεν παίζουν ρόλο οι περγαμηνές. Στο σκοτάδι φαίνονται όλα αλλιώς. Παραδείγματος χάρη, η σκιά του ποντικού στο τοίχο μοιάζει λιοντάρι. Σιλβί, Αυτό και αν ήταν έκπληξη. Εσύ από κάτω και να μου πετάς και λουλούδια. και για μένα να δεις αν ήταν έκπληξη, όχι που σου πέταξα λουλούδια. Δηλαδή και αυτό, αλλά πιο πολύ που σε είδα στην πίστα. Σου άρεσα? Δεν φάνηκε. Και μπήκα προετοίμαστη, χωρίς πρόβα, χωρίς το κατάλληλο ντύσιμο. Ό,τι βρήκα μπροστά μου το έβαλα. Τι να έκανα? Τον έριξε κάτω αυτή η ίωση στον Αλκέδε και έπρεπε να σώσω το πρόγραμμα. Μα εσύ δεν το σώσες, το ανάστησες. Ήσουν μια αποκάλυψη. Για μένα δηλαδή που δεν σε έχω ξαναδεί, η πίστα είναι ο φυσικός σου χώρος. Σε ευχαριστώ. Αν και υπερβάλλεις. Όχι, όχι, όχι. Αλήθεια λέω. Πρέπει να αλλάξω. Ναι, φυσικά. Μου ανοίγεις το φερμουάρ? Το ποιο? Το φερμουάρ στο φόρεμα έχει μαγκώσει. Μου το ανοίγεις? Φυσικά. Ναι, ναι. Λίγο ακόμα. Μέχρι πού? Καλύτερα να φύγω. Μας βήχουν. Αχ, κύριε Θράσο, και σας έψαχνα. Τι με έψαχνες? Όση ώρα τραγουδείς ο Σιλβί από πίσω, ήσουν μπάστακας. Εγώ πάντα εκεί κάθομαι, εσείς ήρθατε σφίνα. Και σας το κρατάω αυτό, να το ξέρετε. Εμένα δεν έχετε κάτσει ούτε μια φορά να με ακούσετε. Εντάξει, θα σε ακούσω. Δείξτε λίγο επαγγελματικό ενδιαφέρον. Επαγγελματικό. Εμένα δεν με νοιάζουν τα άλλα ενδιαφέροντα. Ποια? Καλά δεν είναι να ρωτιέστε. Είναι τόσο καλή αυτή η Τζία όσο λένε. Να δω κι εγώ ρε παιδί μου, γιατί την αποθεώνουν κάθε βράδυ αυτή τη Τζία. Εντάξει, είπα θα σε ακούσω. Πότε? Τι θες τώρα, να υπογράψουμε συμφωνητικό? Όποτε μου κάνει κέφι. Τζία, συγγνώμη, δεν... Ρε κορίτσι μου, δεν ήθελα να... Τι πάθαμε. Έλα, Λένα. Τι γίνεται, τι κάνει, Πέννη? Τώρα ηρέμησε. Τίποτα δεν κατάφερα να μάθω. Ελπίζω αύριο που θα συνέλθει να μας πει τι τρέχει. Ξημερώνει. Θα σε περιμένω να γυρίσεις. Ελπίζω να μην σου προκύψει τίποτα πάλι ξαφνικό. Εντάξει, φιλιά. Δεν κοιμάσαι? Μπορώ. Συγγνώμη αν σε ενοχλήσαμε. Συγγνώμη που η εγγονή σου υποφέρει και έχει πλαντάξει το κλάμα. Δεν ξέρω πώς να βοηθήσω το παιδί μου και συγκρινιάζει γιατί σου χαλάσαμε τον ύπνο.
Τι αμαρτίες πληρώνω, Θεέ μου. Άσε το Θεό, εμένα ρώτα. Δεν είπα τίποτα, γυναίκα. Πώς δεν είπες, μες στην κρίνια είσαι. Θα βαριγκομίσω εγώ για τα γόνια μου, ωραία. Με έχεις ακούσει ποτέ? Όχι, για τα εγγόνια σου δεν βαριγκομάς. Για όλα τα άλλα. Θέλω να χαλαρώσω στο σαλόνι και πρέπει να βλέπω τα μούτρα σου. Γιατί δεν έμενες στο δωμάτιό σου? Μια χαρά δωμάτιο σου έχουμε δώσει. Περίμενα να μου πεις για το παιδί. Τι να σου πω, δεν φαίνεται το πράγμα? Έρωτας. Τι άλλο, με τόσο κλαμπ. Αυτό δεν το καταλαβαίνω. Εγώ δεν έκλαψα ποτέ μου για έναν άντρα. Το ξέρω. Ούτε στην κηδεία του. Μπόρεσες να της μιλήσεις? Όχι, Χρυσή, τι να κάνω να μου ανοίξει. Και σηκώθηκες και έφυγες. Αν ζητήσει ένα ποτήρι νερό το παιδί να μην είναι κανείς εκεί να της το δώσει, θα στεγνώσει μετά από τόσο κλαμπ. Αλλά κάτσε. Έχει ησυχάσει. Εξαντλήθηκε από το κλάμα και αποκοιμήθηκε. On from here, walking, dreams awake. I think not. I think not. The sky comes king, blown in every direction and of no country. I am strong. Θα ξεχάσω που με είχες κλειδώσει. Ούτε από τις φωνές μου λύγησες, ούτε από τα παρακάλια. Σαν σκυλί γρατζούναγια στην πόρτα. Αλλά είχα άδικο. Όχι, πες. Ομολογώ ότι δεν είχες. Άπειρη ήμουνα. Το πρώτο μου φλερτάκι. Πού να ξέρα. Εγώ με το που τον είδα κατάλαβα ότι παρεκκλίνει. Ότι είναι αναποφάσιστος. Τελικά τα έφτιαξε με το γιο του περιπτερά. Αν τα έφτιαξε. Μέχρι σχέδια κάναν για το μέλλον. Αυτό θέλει βιντεοκάμερα. Μη βγάζεις λανθασμένα συμπεράσματα. Καλά σου λέει. Μια σύντομη ανακοχή λόγω πένης. Καλά, κορίτσια, συγγνώμη, λάθος, συγγνώμη. Άντε, δεν πάμε να ξεραθούμε. Βουίζει το κεφάλι μου το ξενύχτη. Ρε Λένα, πες το λίγο πιο γλυκά, άκου να ξεραθούμε. Με τόσες ώρες ξάγρυπνη και πολύ γλυκά το είπα. Άντε, πήγαινε. Γυρνάω στο σπίτι μου από τη δουλειά μου και το μόνο που ζητάω είναι μια γλυκιά κουβέντα. Ούτε τις παντόφλες στα πόδια, ούτε κανακέματα. Μια γλυκιά κουβέντα, ζητάω πολλά. Μην την παρεξηγείς. Για σήμερα την έχει εξαντλήσει τη γλύκα της. Έχει κάνει υπέρβαση. Μην είμαστε και πλεονέκτες. Πώς είναι? Εντάξει, τη καπούλα, ρε. Άλλο ένα τέτοιο και τετέλεστε, μας είπε ο γιατρός. Η πίεσή του είχε βαρέσει κόκκινο. Πήγαινε καρφί για να κοπεί. Και σε λίγο θα χρειαστεί καινούργια μύτη. Μάλιστα. Άντε, πηγαίνετε τώρα. Α, και κουβέντα στο θράσο. Θα το κρατήσουμε κρυφό, δηλαδή. Είπαμε, όσα λιγότερα ξέρει, τόσο το καλύτερο. Το είπαμε, αλλά να μην ξέρει τι γίνεται ούτε μέσα στο μαγαζί. Το ξέρω εγώ και είναι αρκετό. Μη μάθω τι το πες. Αυτό το υφάκι όχι σε μένα. Ειδικά σε σένα. Αν θες να γλύψεις το αφεντικό, μπορείς να το κάνεις και χωρίς να κάψεις τον Αλκέτα. Εγώ δεν γλύφω κανένα, ούτε έκαψα ποτέ κανένα και μην μου την παίρνεις. Όπα, παιδιά, ψυχραιμία. Ησυχία γράφει νοσοκομείο. Δεν χρωστάνε τίποτα οι άρρωστοι. Και στο κάτω-κάτω, ρε φίλε, έχει δίκιο η Σιλβή. Σιλβή, σκέτο, χωρίς μου. Σε πείραξε το μου, το κατάλαβα και ζητάω ταπεινά συγγνώμη. Σε τι έχει δίκιο, ρε. Αν ακούσει το αφεντικό για πρέδα, θα φρικάρει. Εδώ για μπόμπες του λες και νομίζει ότι γίνεται πόλεμος. Εσένα όσο περνάει ο καιρός σε εκτιμά περισσότερο. Και μ' αρέσει αυτό το θου σου. Σαν το Βίλι στη Μάγια τη Μέλισσα μιλάς. Αν δεν είχες ήδη παρατσούκλι, Βίλι θα σε φώναζω. Όταν μου χαμογελάει τρελαίνα με... Τι θέλω απελπισμένα, θέλω να ροκανίσω τις θοβάδες, να γδάρω τα μοσαϊκά, Άμα καταλάβει την καψούρα σου, θα σε χορέψει κακομοιρή, ό,τι θέλει θα σε κάνει. Ας με κάνει, αυτό θέλω, να με κάνει ό,τι θέλει. Πάρε με και κάνε με ό,τι θες. Φώναζε με και Βίλι και κάτι και χάιντι μα γουστάρεις. Εγώ όμως δεν θα μπορώ να σε εμπιστεύομαι. Θα είσαι ταυτή και το μάτι της. Θα αναγκαστώ να βρω άλλο συνεργάτη. Μην το ξαναπείς, αυτό με σκοτώνεις. Είπαμε, η καψούρα, αλλά και η μπέθα. Οι γυναίκες γεννηθήκανε για να είναι η καταστροφή μας. Δεν έχουν άλλο σκοπό ύπαρξης. Δεν βλέπεις εμένα, ρε. Από καψούρα την παντρεύτηκα και τι μου μείνε. Η μπέθα. Η Σοφία, φίλε μου. Ποια Σοφία, ρε κολλητέ, έχει άλλη. Η Σοφία, ρε, η γνώση. Έγινα σοφότερος. Πώς αλλιώς να σου το πω. Α, και τι σχέση έχει η Σοφία η δική σου με τη Σιλβή τη δική μου. Δεν έχεις γιατριά, εσύ. Χαμένη υπόθεση είσαι. Μην το λες αυτό. Θα ξεκόψω. Το ίδιο μου είπες και την προηγούμενη φορά. Ο λόγος μου γκαραντί. Θα τη σταματήσω. Δεν σε πιστεύω, ρε. Όλοι τα ίδια λέτε. Πόσο θα αντέξεις? 1 μήνα, 2. Μετά δώσ' του ξανά. Και κάθε φορά είναι και χειρότερα. Μέχρι να σε βρουνε κόκαλο. Δεν θες να σωθείς. Αν ήθελες, θα έχει γίνει. Πάρε ένα όπλο καλύτερα να τελειώνεις πιο γρήγορα, γιατί παιδεύεις και εμάς. Όπα, κούλαρε. Δεν είχα καταλάβει ότι σε παιδεύω. Γιατί δεν μου το έχεις πει τόσο καιρό. Δεν μπορώ να μιλάω γι' αυτό. Κακός. Εγώ δεν έκανα κίνηση από σεβασμό στο αφεντικό. Αλλιώς για πάρτι μου και να μην το ξέρω. Ας το διάλο, Αλκέτο, τι θες καταλαβαίνεις.
μικρή. Δεν ήξερα πώς να τον βοηθήσω. Δεν μπορούσα. Κανείς μας δεν μπόρεσε. Ο φουκαράς ο πατέρας μου χρεώθηκε μέχρι το λαιμό. Πούλησε τα πάντα. Ο αδελφός σου. Από τότε διαλυθήκαμε. Ορκίστηκα να μην το ξαναζήσω ποτέ αυτό. Κανόνισε την πορεία σου, Αλκέτα. Είναι η τελευταία φορά που στη χαρίζω. Και σε όποιος σε ρωτάει θα λες ότι έχει σίωση, κατάλαβες. Ευχαριστώ. Θα στο χρωστάω. Δεν το κάνω για σένα. Τη δουλειά θέλω να σώσω. Αν βγει τέτοια βρώμα για το μαγαζί, θα βουλιάξουμε κι εμείς μαζί του. Έλα, φιλέ. Βολέψω που θα ρέχει. Καλά το θυμόμουν, ένα κρεβάτι έχεις. Ναι. Αγκαλί θα χωράμε. Ούτε για αστείο. Να πεταχτώ στο σπίτι να του φέρω το ράτζο. Το ράτζο? Όχι, βούλιαξε στη μέση και δεν με βολεύει. Θα την πέσω στο καναπέ. Μια χαρά βολικόθινε. Με έχει πάρει και εμένα από την κάνα 2 φορές εδώ. Σαν αγγελούδι κοιμήθηκα. Ναι. Για την οσφιαλγία μου δεν είναι ό,τι καλύτερο, βέβαια. Άμα με πιάσει, με πεθαίνει, αλλά στην παρούσα φάση τι να κάνω, μη σε ξεβολέψω κι εσένα. Οκ. Κοιμήθη εσύ στο κρεβάτι και εγώ στο καναπέ. Σίγουρα το λες με την καρδιά σου ή. Φτάνει που το λέω, μην το αναλύσουμε. Σεντόνια, έχεις αλλάξει. Συγγνώμη. Υπολόγιζα ότι εγώ θα ξαναπέσω εκεί. Και τι σημαίνει αυτό? Το μαξιλάρι σου έχει αποτύπωμα σαν την Αγία Συνδόνη. Ό,τι μου τη δίνει περισσότερο είναι η βρωμιά. Αν θες να τα πάμε καλά, μην ξαναδώ τέτοιο χάλι μες στο σπίτι. Και μην βρω τίποτα τρίχες στον υπτήρα το πρωί ή ξεραμένη οδοντόκρεμα, ας πούμε, δεν έχω χειρότερο. Λένα, φράσο, ξυπνήστε! Τι έγινε? Τα παιδιά, η Πέννη! Όχι, όχι. Μυρίζει κάτι καμένο σε όλο το σπίτι. Καμένο! Δίκιο, έχει κάτι καίγεται. Κοίταξε στην κουζίνα, μην έχω αφήσει κανένα μάτι ανοιχτό. Έψαξα στο γραφείο, μην παράτησε κανένα πουρο αναμένο ο μικρός. Τίποτα. Λες να αποκοιμήθηκε η Πέννη με κανένα τσιγάρο στο χέρι. Η Πέννη καπνίζει και δεν μου το είπατε. Και να στο έλεγα τι θα έκανες. Τι σημασία έχει, πατέρα είμαι, έχω δικαίωμα να ξέρω. Τώρα θα το λύσετε αυτό. Ο μικρός με πουρα, η μεγάλη με τσιγάρα, που στο διάλογο κολλήσει αυτές τις συνήθειες. Τι να σου πω, μωρέ. Έλα, πάμε. Εγώ θα την πληρώσω στο τέλος. Δεν είμαστε καλά. Πρόσεξε, μην κάνεις Πέννη. Το λάσκο, πού είναι το λάσκο? Φύγε από εκεί, παιδί μου. Τι κάνεις, παιδί μου, τα ρούχα σου κες, άλλοι δεν έχουν αντιθούνε. Καλά σου λέει, θα τα δίναμε σε κανένα φτωχό. Και σε καμιά χείρα να λες. Και είχα χείρες στο γυροκομείο να φάνε και κότες. Κρίμα. Δεν το πιστεύω. Έκαψες και την κούκλα σου. Καλά, εσύ τη λάτρευες. Αν είχε στόμα αυτή η κούκλα. Τι έπαθες, παιδί μου, τι σου συμβαίνει? Ό,τι σε ζορίζει πρέπει να το μοιραστείς μαζί μας. Τέρμα τα ζόρια. Μηδένισα και ξαναρχίζω. Αχ, πόσες φορές το είχα ευχηθεί αυτό στη ζωή μου. Κατάφερες να το κάνεις, είσαι η πρώτη. Βγάλε το πατέντα. Ξέρεις πόσες ενδιαφέρονται. Μα δεν μας ενδιαφέρει το υπαρξιακό σου. Όταν εννοείς ξαναρχίζω, τι εννοείς Πέννη, παιδί μου? Αλλάζω. Κάνω στροφή, πώς το λένε. Στα πάντα. Τόσο καιρό δεν με πρίζατε να αλλάξω και να αλλάξω. Θα σας κάνω το χατήρι, λοιπόν. Θα με δείτε έτσι όπως δεν με έχετε ξαναδεί. Επιτέλους! Και ύστερα σου λένε να μην πιστεύεις. Το δαγό στο φλιτζάνι θα φτιάξουν τα πράγματα. Δηλαδή τώρα φτιάξανε. Ορίστε η απόδειξη. Η κόρη μας έβαλε μυαλό. Πέννη μου, το γοργόν και χάρη να έχει, αφού το αποφάσισες. Ας μην χάνουμε χρόνο. Λέω να πάμε για ψώνια. Ωραία ιδέα, δεν έχω? The best. Τέλεια, εσύ και εγώ για ψώνια. Ξέρεις πόσο καιρό το ονειρεύομαι. Κάτι όνειρα που έχεις, ρε μαμά. Γιατί, δεν είναι σημαντικό. Τα μικρά και καθημερινά συσφίγγουν τις σχέσεις. Ρε μαμά, γιατί δεν έχει πρωινό στο τραπέζι? Πες τη γιαγιά σου να σου φτιάξει. Τώρα να το φτιάξει. Εσύ δηλαδή τι έκανες? Έσβηνα φωτιές, Βασιλάκη, τι θες? Τόσα πράγματα έχει να φας. Πάρε και σαπούρωσε. Τι έγινε, ρε παιδιά? Κάνουμε βόλτα στον κήπο και εγώ θα φύγω νηστικός για το σχολείο. Εσύ τόσο ανέστησε. Γιατί, επειδή πεινάω? Είδες την Πέννη αγκαλιά με τη μάνα σου. Δεν σε ανησυχεί? Χαίστηκε. Αυτός μόνο για το στομάχι του ενδιαφέρεται, κακομοίρη μου. Κοίτα να χάσει κανένα κιλό. Γιατί σε λίγο, όχι κορίτσι θα γυρνάει, σε κοιτάει, αλλά θα φας κιλόπιτα ακόμα και από τη χούφτα σου, το λέω. Όπα, παιδιά, αυτές είναι αντρικές κουβέντες μεταξύ πατέρα και γιου. Να φύγω εγώ και πείτε τα. Άμα θες να ξέρεις, έχω γκόμενα, εντάξει. Και είναι και. Ναι, αναλόγων και ειδικών, κατάλαβα. Μην πληγώνεις άλλο το παιδί. Λέγε βρε, καλή. Και είσαι και ψεύτης. Εγώ γιατί? Ναι, εσύ. Μου υποσχέθηκες να πηγαίνω μεταξύ στο σχολείο. Και ήρθε πάλι να με πάρει το σχολικό. Ψεύτη. Στο διάλο. Σκατά τα καλαπάλι του πρόσβαλα. Τον πρόσβαλες.
Κάθε μέρα που περνάει νιώθω να χάνω περισσότερο τον έλεγχο. Έχεις πολλά στο κεφάλι σου. Βάλε προτεραιότητες. Γιατί δεν θα χάσεις μόνο τον έλεγχο, αλλά και τον μπούσουλα. Με το μαγαζί τι γίνεται? Κάπως καλύτερα. Έχω αρχίσει να τους συνηθίζω και να με συνηθίζω. Μπράβο, γιατί αν καταφέρεις να κάνεις ζάφτη τους από εκεί, θα καταφέρεις και τους εδώ. Λες, Μεγάλο σχολείο η νύχτα, Θράσο μου. Αν επιβιώσεις το βόθρο, όλα τα άλλα θα σου φαίνονται ποντικοκούραγα. Χαίρεστον. Ρε, πούθη μου και γαμώτσι δέθηκα. Κάθε! Λάβαρε. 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 Τι είναι, μας την πέσανε. Όπα. Δεν μ' την έπεθε κανείς, μάδευτε το. Και γιατί σκούντας? Για να γυρίσει απ' την άλλη. Γιατί? Γιατί το άλλο προφίλ είναι καλύτερο. Γιατί ροχαλί θα κομπρεθέ και παραμιλάς. Μάτι δεν έχω κλείθει. Αφού δεν κοιμόμουν, ρε, έχω υπερένταση. Φαντάζομαι να κοιμηθείς. Ορίστε, ρε, γκρίνια. Γύρισα. Και εσύ, άμα θες να ξέρεις, 3 στα δόντια σου. Τα τρίτο, Ναι. Αλήθεια. Από το θρέθα είναι, από άγχος, έτσι λένε. Ναι, μην κάνουμε ψυχανάλυση τώρα, κλείστο. Έλα, Αμαλία. Όχι, δεν μένω στο σπίτι πια. Δεν αντέχω να το βλέπω άδειο. Δεν λέω για τα πράγματα, για σένα και το παιδί μιλάω. Καλά είναι. Άμα δυσκολεύεται να ενεργηθεί... Το ξέρω ότι το ξέρεις, το θυμίζω. Τι με ήθελες? Ποιος κλητήρας? Και γιατί με ψάχνει? Αμαλία, σοβαρολογείς. Αμαλία, θα κάνεις τέτοιο πράγμα? Αμαλία, αυτή τη χάρη δεν πρόκειται να στην κάνω. Θες να σκοτωθούμε? Θέλεις πόλεμο, θα τον έχεις! Θα τη σκίσω! Θα τη σκίσω! Τι έγινε, τι σου είπε? Μου ζητάει διαζύγιο! Και έτσι κι αλλιώς χωρισμένοι δεν είστε. Ρε, πας καλά! Να της δώσω τέτοια ικανοποίηση, με παράτησε, μου κλέψε το παιδί! Και θέλει να καθαρίσει χωρίς μια γρατζουνιά, η κυρία, θα τη θάψω! Άμα το προχωρήσει με δικηγόρους, την έβαψα! Δεν θα ξαναδώ το Ζιζού ποτέ! Μην απελπίδεσαι. Βάλε και εσύ δικηγόρο, αλλά να είναι γατόνι. Δικηγόρος που να είναι μέσα σε όλες τις δρεμούλες. Ο Ερίκος. Άγια σου. Και μόλις τελειώσει μαζί της θα σε παρακαλάει η Αμαλή θα γονατιστεί για έλεος. Έτσι, να με παρακαλάει γονατιστεί. Κι εγώ θα της πω. Σήκω, Αμαλίτσα μου, σε συγχωρώ. Όρθε. Θα διαλέξεις ό,τι σ' αρέσει χωρίς να κοιτάς την τιμή. Θα πάτε τελικά για ψώνια? Σου μιλάει ο πατέρας σου, παιδί μου. Πόσες φορές θα το πούμε? Ναι, θα πάμε για ψώνια. Θες να το κάνω και γκράφτη στον τοίχο για να το εμπεδώσεις? Καλά, παιδάκι, μην αρπάζεις. Απλώς χάρηκα πως ήθελα να κάνεις κάτι μαζί με τη μάνα σου. Αυτό είπα κι εγώ, πρέπει να το γιορτάσουμε. Το κοριτσάκι μου ξαναγίνει το κοριτσάκι μου. Ποτέ δεν ήμουνα το κοριτσάκι σου. Και μην το πρεσάρουμε πολύ το πράγμα. Σωστά, ρε, λένε. Ένα τα βήματα. Όλα θα πάνε μια χαρά. Θα βρούμε ρούχα και μετά θα φτιάξουμε λιγάκι το μαλλί. Θέλει σου λούπομα. Γεια! Γεια χαρά. Share my cup, tie me up, never part, break my heart, go to Τι σκέφτεσαι? Με προβληματίζει η ξαφνική αλλαγή της πένης. Κάτι δεν μου πάει. Ερωτευμένη είναι. Μην ψάχνεις εξήγηση στα ανεξήγητα. Και εμείς ήμασταν ερωτευμένοι, αλλά δεν είχαμε τέτοια αλλοπρόσαλη συμπεριφορά. Να σου θυμίσω ότι μου τσαλαπάτησες με το αυτοκίνητο της Τριανταφυλιές επειδή δεν σε ήθελα για γαμπρό. Α, τότε ήμουν παιδί. Άσε που αν θυμάμαι καλά είχα πιει. Στις Τριανταφυλιές μου πες το. Δεν ξανασυνήλθαν από τότε. Σοκαρίστηκαν. Εντάξει, συγγνώμη, Γελά, συγγνώμη. Μη μου ζητάς συγγνώμη. Την πήρα την εκδίκησή μου. Πώς? Σου φόρτωσα την κόρη μου. Πένι! Πένι, σε φωνάζει ένας νερός, παιδί μου. Πες να φύγουμε, γαμούτο. Μπορώ να σου μιλήσω. 5 λεπτά μόνο.
Κάτι θέλει να σου πει ο άνθρωπος. Γεια σας, είμαι η κυρία Κουτρού. Μα μην ανακατεύεσαι. Ξεκινάμε. Μόνο 5 λεπτά να σου εξηγήσω. 5 λεπτά. Θα χαλαλήσει τόσο χρόνο. Χάσει το διάλο, ρε. Θα φύγουμε επιτέλους. Μην το κάνεις αυτό, παιδάκι μου. Μαλάκα. Παπα, τι στόμα είναι αυτό, μας ακούει και ο κύριος. Να μην ακούει. Δουλειά του είναι να οδηγεί. Μην μας παρεξηγείτε, κύριε. Είμαστε λίγο ταραγμένες σήμερα. Από χθες δηλαδή, αλλά το παλικάρι μας αποτελείωσε. Τι κάθεσαι και λες, μωρέ. Εξηγώ στον άνθρωπο, μην μας περάσει για γενείς. Λοιπόν, ποιος ήταν αυτός ο συμπαθητικός νερός? Τον βρήκε συμπαθητικό. Τι να σου πω. Μια χαρά μου φάνηκε. Καμία σχέση με αυτός που έκανες παρέα. Κόφτου. Δεν θα μου πεις ποιος είναι? Κανένας. Οκ. Δεν μου φάνηκε για κανένας. Σε φώναξε με το όνομά σου. Άρα σε γνωρίζει. Άσε που και εμένα κάτι μου θυμίζει. Αν δεν σταματήσεις, θα κατέβω. Εντάξει, από ενδιαφέρον ρώτησα. Σου είπα. Ξέχνα τον. Εγώ? Εύκολα. Εσύ? Μου υποσχέθηκε ότι θα ξεκόψει. Και είναι η τρίτη φορά που το υπόσχεται ή η τέταρτη. Έχω χάσει το μέτρημα. Ωραία, ας του δώσουμε άλλη μια ευκαιρία. Σιλβί, ξέρω την ευαισθησία σου πάνω σε αυτό το θέμα, αλλά παρασύρεσαι και γίνεσαι πονόψυχη. Λίγα είναι επικίνδυνο αυτό για τη δουλειά μας. Θα πάρω εγώ την ευθύνη. Για ποιο απ' όλα? Που δυσαρεστούνται οι πελάτες, που μπαίνει πρέζα στο μαγαζί, που αν το πάρει γραμμή η αστυνομία τη βάψαμε, που δεν θα μας ξαναδώσουν άδεια ούτε για κηλικείο. Καλά, μην φέρεις την καταστροφή. Πω. Πρώτη φορά ζοριζόμαστε. Οι δουλειές ανοίγουνε. Και είναι κρίμα πάνω στο άνοιγμα αν τη φάμε από πίσω εξαιτίας του Αλκέτα και του κάθε Αλκέτα. Έχει χάρη που η συνεργασία μας αποδίδει. Αλλιώς σιγά μη σου ζητούσα την άδεια. Τέλος πάντων, χειρίσου το όπως νομίζεις. Αλλά μην περιμένεις βοήθεια από μένα να στραβώσει το πράγμα. Πάμε παρακάτω, γιατί είμαι άυπνη και δεν αντέχω να βλέπω τη φάτσα σου για πολύ. Μας ζητάνε 2 κουπέ για Τύρανα, ένα σπορ διθέσιο για Κύπρο και ένα κάμπριο για Κωνσταντινούπολη. 4 μέσα στην ίδια εβδομάδα. Μήπως καρφωθούμε? Δεν θα δουν ότι όλα έχουν περάσει από το μαγαζί. Και να δούνε, ο Κέντας και ο Βάκης κάνουν πεντακάθαρη δουλειά. Ό,τι κάνουνε. Αρκεί να με το πάρουν πάνω τους και σηκώσουν μπαϊράκι σαν τον Λάζαρο. Τι έγινε? Ό,τι και να του πω θα μου φέρει αντίρρηση. Εκεί να μου πάει κόντρα. Ο Ζαν-Κλοντ είναι πιο εύκολος. Είναι του χεριού μου. Πάνε πακέτο όμως και τους χρειαζόμαστε. Στα δύσκολα αυτοί καθαρίζουνε. Μήπως να τους κερνάγαμε κανένα γλυκάκι? Από το δικό σου μερίδιο το γλυκάκι. Αν θες βγάλ' τους και τούρτα. Ναι. Έλα, Σιλβία. Ελπίζω να μην σε ξύπνησα. Απλώς έτσι πήρα να δω τι κάνεις. Δεν μπορώ να σε βγάλω από το μυαλό μου. Θέλω να πω... εντυπωσιάστηκα. Ναι, πολύ. Στην πίστα ήσουνα υπέροχη. Ναι, το ξέρω, της το είπα, απλώς ένιωσα ξαφνικά την ανάγκη να σου το ξαναπώ. Μαγική. Αυτή είναι η σωστή λέξη. Μαγική. Για μένα μιλάς για την ερμηνεία μου. Κοίταξε, εγώ δεν έχω πείρα, δεν ξέρω. Θέλω να πω, ξέρεις, απλώς πιστεύω ότι η ερμηνεία χωρίς την κατάλληλη παρουσία δεν μπορεί να σταθεί. Σωστά δεν τα λέω? Μια χαρά τα λες. Α, όχι, δεν σκοπεύω να ξαναβγώ στην πίστα. Για μένα το κεφάλαιο τραγούδι έκλεισε. Ευχαριστώ, είσαι πολύ καλός. Αλλά νομίζω ότι και σαν επιχειρηματίας μια χαρά τα καταφέρνω. Και είμαι ακόμα στην αρχή. Εντάξει, Τράσο μου, θα τα πούμε το βράδυ. Όσο για τον Αλκέτα, μην ανησυχείς, θα το τακτοποιήσω εγώ το πρόγραμμα. Φιλιά. Τι? Θράσο μου. Σχήμα λόγου. Εξάλλου ήταν πολύ γλυκό το τηλεφώνημά του. Ναι, το πρόσεξα. Καιρό έχω να ακούσω καλά λόγια για την ερμηνεία μου. Λες να έχει δίκιο. Μήπως πρέπει να ξαναβγώ στο τραγούδι? Σιλβί, δεν αφήνεις το δούλεμα. Ώρες είναι να μας πεις ότι ο δίσκος σου έγινε χρυσός λόγω της ερμηνείας σου. Αλλά γιατί? Καλό. Αλήθεια, τι τις έκανες όλες αυτές τις κούτες? Τα μοίρασες στα CD ή τα παράτησες σε καμιά αποθήκη? Ποια CD? Που αγόρασε ο Αποστόλης. Δεν το ήξερες? Νόμιζα... Ας το ξέχνα το. Ο Αποστόλης αγόρασε όλα τα CD μου. Δεν πουλήθηκαν. Έκανα γκάφα. Νόμιζα ότι στο είχε πει. Καλά πίστεψες ότι βρέθηκε κόσμος να τα αγοράσει? Σιλβί,
Για άλλη δουλειά ήρθαμε. Θα με παρατήσεις για να τρέξεις πίσω της. Να δω τι έχει και θα γυρίσω. Μπέθετη. Δική σου ιδέα ήταν ο Ερίκος. Αν δεν μπούμε μαζί θα φύγω. Εκβιαστή. Δουλειά σου. Electric rays follow me. Speak your breeze. Bittersweet. Καλά, έλα να δεις. Αυτό αν το έχεις σε μπλε θα σου πηγαίνει πολύ. Τι λες, να σε δω. Μας ακολούθησε, δεν το πιστεύω. Μην καρφώνεσαι. Τι τραβάς, παιδάκι μου, δεν θα μπούμε στο μαγαζί να ρωτήσουμε. Παρακάτω, παρακάτω. Παρακάτω έχει ταβέρνες. Ωραία, θα φάμε και κάτι. Μήπως να τον καλέσουμε να του κάνουμε το τραπέζι. Τόση ταλαιπωρία τραβάει. Έλα, περπάτω. Κατάλαβες. Γι' αυτό ήρθα σε σένα. Ο Ζακ Λόντ το σκέφτηκε δηλαδή. Εγώ. Έχω να αναλάβω διαζύγιο από τότε που πρωτοβγήκα από τη σχολή. Το ξέρω. Χάρη στο ζητάω. Μόνο εσύ μπορείς να καθαρίσεις. Μόνο εσένα εμπιστεύομαι. Εγώ όμως δεν σε εμπιστεύομαι, Λάζαρε. Δηλαδή. Μετά το θάνατο του Αποστόλη έχεις αλλάξει. Αφού τον παράτησε γυναίκα του, τι λέμε. Δεν είναι αυτό. Έχει αλλάξει η στάση του απέναντι στη δουλειά. Φυλάμε ο ένας τα νότα του άλλου. Αυτό κάνουμε. Και αυτό πρέπει να συνεχίσουμε να κάνουμε. Αλλά εσύ δεν είσαι πρόθυμος. Λάθος κάνεις. Και μου ζητάς και χάρη. Ξέχνα το. Να στην κάνω. Αλλά θέλω και από σένα να είσαι δίπλα μου όταν χρειαστεί. Να μπορώ να στηριχτώ. Όπως μπορώ με τον Ζαν Κλοντ. Μπορείς. Τι συζητάμε τώρα, ρε Ρίκο. Ο Λάζαρος είναι σπαθί. Μίλα, ρε. Η Σιλβή σε παραμύθιασε. Εγώ θα κάνω ό,τι κάνω τόσα χρόνια. Υπερασπίζομαι με κάθε τρόπο τα συμφέροντα του μαγαζιού. Τα συμφέροντα όλων μας. Θες να βοηθήσεις, κάτω. Δεν θες, σάλτα και πηδήξου. Λαβαρέ. Θα βοηθηθείς. Ναι. Και εσύ πείσε το να είναι πιο συνεργάσιμος. Πες πως έγινε. Σε ευχαριστώ. Άντε να γυρίσεις στο σπίτι του γιατί δεν θα τα αντέξω για πολύ. Τζία, με κατάλαβες, Να μωρέ, έλεγα άμα γουστάρεις και αν δεν έχεις τίποτα καλύτερο να κάνεις, ας πούμε, να πηγαίναμε πουθενά. Ξέρεις, χαλαρά, εσύ κι εγώ. Όχι, όχι, δεν έχω μάθημα. Κάνουν στάση εργασίας οι καθηγητές. Μπορείς. Βλέπω διάλεξες και το πιο απόμερο τραπέζι, Και μακριά από την τζαμαρία. Σοφή κίνηση, γιατί ο κόσμος είναι μικρός και περαστικός είναι ο άλλος, σε βλέπει. Και εμείς δεν θέλουμε να μας δουν, έτσι δεν είναι? Γιατί? Εμένα δεν με νοιάζει. Εμένα όμως με παρανοιάζει, γι' αυτό το επισημαίνω. Τι θα γίνει με εμάς, βρε τρελό αγόρι? Αυτό που υποψιάζομαι? Θα πάμε κόντρα στη μοίρα ή θα την ακολουθήσουμε και όπου μας βγάλει? Είσαι έτοιμος να τα παίξεις όλα για όλα? Εγώ? Εσένα δεν πρόκειται να σε κατηγορήσει κανείς. Μη σου πω πως τα φιλαράκια σου θα σε έχουν και για πρότυπο. Εγώ όμως που πάω να μπλέξω? Δεν θα το πω σε κανέναν. Στο λόγο μου. Τζιά, μ' αρέσεις πολύ. Τι μου κάνεις? Θα με κάψεις. Σαν την πενταλούδα στο φως. Που ξέρει πως θα καεί και πλησιάζει. Που πλησιάζει. Που πλησιάζει. Και στο τέλος παίρνει φωτιά. Σου άρεσε? Βασίλη? Καλέ, τι έπαθες? Βασίλη? Καλέ, μην μου πάθεις τίποτα, ακόμα δεν ξεκινήσαμε. Τζιά, το ξανακάνεις? Όχι αυτό, το φιλί εννοούσα. Βασιλάκι, βιάζεσαι. Να μην γνωριστούμε πρώτα? Όλα με το ίδιο ξυνισμένο ύφος τα κοίταζες.
Σ' άρεσε τίποτα ή τσάμπα τα πήραμε? Σε πιάσαν τσιγκουνιές σου? Όχι βέβαια παιδί μου, χαλάλι σου. Αλλά δεν σε είδα να χάρηκες που ψωνίσαμε. Χάρηκα. Ούτε να τα δοκίμασες. Δηλαδή σου πάνε? Πιστεύω με το γούστο σου. Παρατράβηξε το αστείο. Μήπως να ειδοποιήσουμε την αστυνομία? Μη λες βλακίες. Τι θα γίνει τώρα, θα προχωρήσουμε ή θα καθόμαστε να κοιταζόμαστε? Να πάω να τον διώξω. Από πού να τον διώξεις, ρε μαμά? Σωστά. Βρε αγάπη μου, δεν πας να του μιλήσεις να τελειώνουμε? Αυτό θα κάνω. Μην νομίζω ότι κολώνω κιόλας. Τι έγινε ρε φίλε, έχεις σκοπό να μου σπάσει τα νευρά? Σκέφτηκα ότι δεν άντεξες για πολύ και θα έρθεις να με βρίσεις. Και έτσι θα σου πω ό,τι θέλω. Τι αστείο. Πέτυχε όμως. Αν με είχες αφήσει από την αρχή να σου μιλήσω. Πώς ήξερες που μένω? Εγώ δεν πήρα τα στοιχεία σου στο τμήμα. Δυστυχώς. Τι θες? Να σου ζητήσω συγγνώμη για τη χοντράδα που έκανα. Δεν είμαι τόσο καθήκη. Είσαι μεγαλύτερο. Έλα στη θέση μου, ξαφνιάστηκα. Δεν περίμενα να σε δω μπροστά μου τόσο αλλαγμένη. Ήσουν μια άλλη. Και σου πήγαινε. Σου πάει. Γι' αυτό ξεράθηκες στα γέλια. Ό,τι και να πεις έχεις δίκιο. Αν τον θέλεις ακόμα εκείνο τον καφέ... Κομμένος ο καφές. Με χαλάει. Τι έγινε? Κοίτα, αλλά μην καρφωθούμε. Μας ακολουθεί? Όχι. Τι ηλίθιος ρε γαμώτο, γαμώτο! Στο πιο γκάο πήγα και έπεσα. Συγγνώμη για να καταλάβω. Θέλουμε να μας ακολουθήσει ή όχι? Όχι βέβαια. Εντάξει τότε. Ομπελάδες. Χαίρετε, μπορώ να ανέβω? Οπ. Εδώ άρχισε. Για να ζητάω να ανέβω. Και ποιον θες? Θα με αφήσεις ή θα σκαρβαλώσω τα κάγκελα? Τέτοια πρεμούρα, ορίστε, παίρνα. Δεν ξέρω τι σκέφτεσαι. Πρότισε όμως να ξεμπερδέψεις γρήγορα πριν γυρίσει η κόρη μου και σε πετύχει εδώ. Α, λείπει. Ευτυχώς. Το μόνο που χρειαζόμουν τώρα ήταν οι ιστερίες της. Αμπά, την ξέρεις, βλέπω καλά. Δεν το ξανασκέφτεσαι πριν πεις. Δράσω! Σιγά, παιδάκι μου, θα μας ακούσουν τα πέρατα. Μπαλίστα, ορίστε, παίρνα. Σιλβί! Κάνε δουλειά σου, θέλω να δω κάτι και να φύγω. Όπα, περίμενε. Τι σημαίνει, δεν κάνει μάθει κι εγώ? Ναι, ζήτα της και την άδεια. Μπήκε στο σπίτι σου με το έτσι θέλω. Τι ψάχνεις, κοπέλα μου? Αγγέλα, μην ανακατεύεσαι, παρακαλώ. Καλά. Μετά όμως θα με παρακαλάς να ανακατευτώ. Μπορείς να μας αφήσεις λίγο μόνος? Όπως θέλεις. Αν σας πετύχει όμως μαζί η Λένα, βγάλ' τα πέρα μόνος σου. Τι τρέχει, ρε Σιλβί, τι έγινε? Θέλω να τσεκάρω κάτι στην αποθήκη, μπορώ? Περί αυτού πρόκειται, φυσικά και μπορείς. Ξέχασες κάτι δικό σου στην αποθήκη? Και γιατί δεν μου ζήταγες να το φέρω εγώ? Γιατί πήγες στον κόπο? Θέλω να το δω με τα μάτια μου, πειράζει? Όχι, φυσικά και δεν πειράζει. Μπορείς να... Απλώς, ξέρεις... Ναι, ξέρω. Να κάνω γρήγορα για να μην με βρει το μπαμπούλας. Και μετά μου λες ότι δεν τη φοβάσαι. Όχι, δεν... Αλέ. Τι γίνεται εδώ πέρα, τι είναι όλες αυτές οι κούκλες? Μην τις βλέπεις έτσι γυμνές. Κάποτε φορούσα αγούνες. Αλλά επιχείρηση δεν περπάτησε. Καλά, πρώτη φορά τις βλέπεις. Δεν ξέρεις τι υπάρχει στο σπίτι σου. Δεν είμαι περίεργος, δεν έψαξα ποτέ. Και αυτά τα λίγα που βρήκα, τυχαία τα ανακάλυψα. Τι είναι αυτό? Δεν το κοβαλάω συνέχεια μαζί μου, δωράκι του Αποστόλη. Ναι, η αλήθεια είναι ότι είχε γούστο στα δώρα. Πρόσεχε, θα κοπείς. Παράτα με! Φύγε! Γιατί ρε Αποστόλη? Γιατί τέτοιο πόλεμα, Αποστόλη? Είναι αυτά που περισσέψαν από τις πωλήσεις, Όχι. Άλλη μια επιχείρηση που δεν περπάτησε. Εντάξει, μη στεναχωριέσαι, θα τα πουλήσουμε στο μαγαζί, ωραία ιδέα δεν είναι? Παράτα με! Σιλβί, περίμενε! Περίμενε! Άστι να φύγει, βρε. Φύρι, το πας για πελάδες. Αφού ταράχτηκε. Αρχίζω να πιστεύω ότι μέσα στην μπούρλα της έχει δίκιο η κόρη μου. Για ποιο πράγμα? Ότι κάτι τρέχει ανάμεσα σε σένα και την τραγουδιάρα. Πρώτον, δεν είναι τραγουδιάρα, είναι καλλιτέχνης. Α, ναι. Κι εγώ είμαι αραμπάς. Και δεύτερον, αν είναι να κάνεις κόμμα με την κόρη σου, πες μου, τα μαζεύω να φεύγω. Αυτό δεν θα τα αντέξω. Δεν θα τα αντέξω. Πολύ σιγά, τι χαρά είναι αυτή. Τόσο καλά πέρασε σήμερα στο σχολείο. Σούπερ, πέρασα σούπερ! Δεν περίμενα τέτοια αλλαγή. Αυτή που ήταν να βγαίνει από το σπίτι ήταν η... Πώς τη λέμε από το μαγαζί? Η Σιλβί, ναι. Και αν θες να παραμείνεις με αυτή τη χαρούμενη διάθεση, μην το πεις στη μάνα σου. Ποιο?
ότι είδες τη Σιλβί να βγαίνει από το σπίτι. Γιατί να μην το πω? Γιατί κι εγώ θα της πω ότι τράβαγες φωτογραφίες στην Τζία με το κινητό σου. Όχι, όχι ρε γιαγιά, μην το κάνεις αυτό, όχι τώρα γάμο το, θα μου τα χαλάσεις όλα. Εντάξει, μην χτυπιέσαι. Ό,τι θέλεις, ό,τι μου πεις θα το κάνω. Προς το παρόν αυτό. Δεν χρειάζεται να μάθει η μάνα σου ότι η Σιλβί ήταν εδώ. Οκ, το πες έγινε. Πάω να διαβάσω τώρα. Και ποια όλα θα σου χάλαγα, Βασιλάκη. Τι το ψάχνεις μωρέ τώρα, κάτι δικά μου. Άσε με, έχω ύλη να βγάλω. Μην τη βγάλεις όλη. Άσε τίποτα και για αύριο. Καλησπέρα, Άσμα. Γεια σας, παιδιά. Καλησπέρα, αφεντικό. Καλησπέρα, αφεντικό. Σμαρό δεν ήρθε ακόμα. Τηλεφώνησε ότι δεν θα έρθει, κάποια ίωση λέει. Όχ, η ίωση που μας κουβάλει ο Αλκέτας. Άρχισε κιόλας να θερίζει, Μάλλον κάτι τέτοιο. Εγώ πάντως δεν το μάθα. Η Δημαρό έρχεται στο μαγαζί με 40 πυρετό, τα Γιαννάκη τα φράγκα. Και τότε γιατί? Μια φορά δεν έχει έρθει αυτά τα χρόνια. Όταν ο μαλάκας ο άντρας της είχε σπάσει τα πλευρά. Τι? Έγινε τέτοιο πράγμα? Και εσείς τι κάνατε? Τι να κάνουμε, αφεντικό, δεν το παραδέχτηκε και μας είπε ότι έπεσε από τις σκάλες. Ωραία, και επειδή δεν το παραδέχτηκε, να αφήσετε αβοήθητη. Φοβάται η κοπέλα. Τι συμβαίνει? Ποια φοβάται? Ισμαρό. Το καθήκη ο άντρας της άπης στο ξύλο, το ξέρουμε όλοι και μένουμε με σταυρωμένα χέρια. Τι να κάνουμε δηλαδή? Τι να κάνουμε, λέει, άντε πάλι τα ίδια. Δεν σας πιστεύω. Το τζαμπουκά σας εσείς τον εξαντλείτε στις ρεμούλες. Μέχρι εκεί φτάνει η μαγιά σας. Πώς θα στύψουμε σαν λεμόνι το φουκαρά που χρωστάει 2 δεκάρες. Ως εκεί. Μην τα βάζεις μαζί μας. Τις έχουμε σταθεί με οποιονδήποτε τρόπο. Και οικονομικά και ψυχολογικά. Δεν φτάνει αυτό. Ωραία. Πες τι θες να κάνουμε. Εσύ είσαι το αφεντικό. Το σπίτι της, το ξέρουμε. Το ξέρουμε. Ωραία, πάμε. Πάμε τώρα. Το βρίσκεις σωστό να κατευθείς οικογενειακά της? Άμα θέλω να την κοιτάζω στα μάτια, ναι. Και εγώ, Σιλβί, θέλω να κοιτάζω τους ανθρώπους στα μάτια. Και ο αδελφός σου στα μάτια μας κοίταζε, αλλά... Εγώ δεν είμαι ο Αποστόλης. Είσαι καλά τώρα, έφυγες ταραγμένη από το σπίτι και... Και ένα τηλέφωνο δεν πήρες. Το σκέφτηκα, αλλά μετά το ξανασκέφτηκα και είπα να μην σε ενοχλήσω. Αλήθεια το λέω, στορκίζομαι. Είσαι καλά? Δεν είμαι και στα καλύτερά μου. Πάντως, δεν θα ήταν κακή ιδέα να πουλάμε τα ζυντή στο μαγαζί. Στην αποθήκη είναι η θέση τους. Έλα, τώρα πήγαινε. Να προσέχεις. Αυτό είναι? Ναι. Έχει φώτι μέσα. Ωραία, πάμε. Άλλαξες γνώμη, αφεντικό? Θες να γυρίσεις το αυτοκίνητο και να αναλάβουμε εμείς? Θράσο, Σμαρό. σας παρακαλώ, φύγετε. Κύριε Θράσο, φύγετε. Θα σας ακούσει. Να του μιλήσω θέλω μόνο. Όχι, όχι, όχι. Σας παρακαλώ, θα με σκοτώσει. Φύγετε. Έλα έξω, ρε άντρα! Έλα έξω, ρε καθήκη! Σμαρό, φύγε από τη μέση, θα σπάω στην πόρτα, στορκίζομαι! Ένα το στέφει από πίσω! Εσύ θα τα μου κάνει μωρή λιπίνα! Σ' αρέσει να χτυπάς τη γυναίκα σου, ρε καθήκη? Τη βρίσκεις με το ξύλο, Φτιάχνεις ένα τη βλέπει να κλαίει, τι σ' αρέσει περισσότερο, να την κλωτσάς? Να την κλωτσάς! Να την κλωτσάς! Την κλωτσάς! Ή μήπως... Μουνιές! Αυτό σ' αρέσει, ρε! Σ' αρέσει τώρα! Τη βρίσκεις! Φτάνει, αφεντικό, να το σκοτώσεις! Κατουρήθηκε ο παλικάρας. Μες στα μεσάνυχτα
μάτια μου ορθά νύχτα, νύχτα